Μπράβο ρε, μπράβο. Μπράβο ρε Σπύρο. Πήγαινε ρε παιδί μου μέσα, Φερδί. Περίμενα να έρθει το σκυλί, μέσα. Μέσα. Κάπου για πάνω είναι. Έλα Ζάρ μου. Έλα Ζάρ, εδώ. Ζάρ, εδώ λε παιδί μου. Μπράβο. Έλα εδώ είμαι. Εδώ. Όχι στο νερό μέσα. Έλα μπράβο. Έτσι δεν τη δαγκώνουμε. Είπαμε δεν τη δαγκώνουμε, εντάξει. Άστη λε παιδί μου. Άστη λε παιδί μου, άστη μωρέ. Μπράβο. Ναι ρε, πολύ καλή του φωτιά. Μπράβο ρε Ζάρ. Μπράβο ρε. Μπράβο Σπύρο. Τι. Μέσα στο κεφάλι του. Και το πετάω του πέτρα και το πετυχαίνω. Σώπα ρε μαλάκα. Και μου κάνει, λέω κάμερα μου. Γιατί? Γιατί δεν είδες τι γίνεται εδώ, πού να βάλω κάμερα. Γιατί πετυχαίνω. Και κάνει τη χάμου. Και κάνει τη χάμου. Και ξανασηκώνεται. Και μου φεύγει το τουφέκι. Πάφακε. Το πουλί εδώ, εδώ. Γιατί δεν βάλεις κάμερα. Γιατί δεν βάλεις κάμερα, αδερφέ. Δεν είδες τι έχει γίνει. Ναι, εντάξει.